Δεν στέφεσαι βασίλισσα rockstar των αρωμάτων επειδή τραγούδησες πρώτη αυτό το κομμάτι. Στέφεσαι επειδή όταν κάποιος αναφέρει σήμερα αυτήν τη μελωδία, το όνομα που ακούγεται πρώτο δεν είναι του συνθέτη, είναι το δικό σου. Και όσοι θέλησαν να παίξουν το ίδιο κομμάτι μετά από εσένα, δεν συγκρίνονται καν με το πρωτότυπο, συγκρίνονται μαζί σου. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου, και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Ανήκει σε μια συλλογή εμπνευσμένη από την όπερα και τη συμφωνική μουσική. Δεν ήταν η πρώτη που έγραψε αυτήν τη μελωδία, υπήρχαν και άλλοι πριν από αυτήν. Το DNA δεν της ανήκει. Ήταν όμως αυτή που το μετέτρεψε σε φαινόμενο. Και όταν το ίδιο το κοινό αποφάσισε ποιον θα ακολουθήσει, διάλεξε εκείνη. Έκτοτε, όποιος θέλει να ακούσει αυτήν τη μελωδία, λέει πρώτα το όνομα της βασίλισσας. Στη σειρά μας Summer Kings, 10 εστεμένοι του καλοκαιριού ταξιδεύουν ένας-ένας προς τη θαλαμιγό Κριστίνα για ένα επικό φινάλε, το Summer Kings Gathering. Σήμερα παραδίδουμε την 7η πρόσκληση της Guest List. Τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά? Η βασίλισσα του Golden Hour, ο βασιλιάς του Poolside Glam, ο Island Escape. Θα συναντήσουμε τον Jason Bourne, θα ταξιδέψουμε στην Tribal The Beach, τη Μύκονο, την Κεφαλονιά και άλλα πολλά. Οπότε αν θέλετε να ανακαλύψετε ποιοι τελικά θα καθίσουν στο τραπέζι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε ούτε μία πρόσκληση. 7η πρόσκληση για το μεγάλο μας φινάλε. Αφήνουμε πίσω μας το ήσυχο ηλιοβασίλεμα από τη στερακότα και προσγειωνόμαστε κατευθείαν στην ένταση μιας νύχτας που θα γραφτεί στην ιστορία. Απόψε αναζητούμε τη βασίλισσα των Rockstars και εκείνη δεν είναι εκεί που θα την περίμενε κάποιος. Στη φάρμα του Γιάσκουρ, σε ένα ξέφωτο μακριά από το χάος του Woodstock, η Τζάνις Τζόπλιν κάθεται οκλαδών σε έναν κύκλο με τους μουσικούς της. Κιθάρες ακουμπισμένες στα γόνατα αρχίζουν να σιγογρατσουνάνε, φωνές χαμηλόφωνες, καμία ιστερία ακόμα. Σε λίγο θα ανέβει στη σκηνή να ξεσηκώσει χιλιάδες. Τώρα απλώς αναπνέει, γιωμένη, μαζεύοντας μέσα της τη φωνή που θα δώσει ολόκληρη. Και εκεί, σε αυτήν την ησυχία πριν την καταιγίδα, γεννιέται το βιμπράτο μπαϊσοσπύρο. Όχι η φωνή που ουρλιάζει στη σκηνή, αλλά αυτή που τη γεννάει. Η βασίλισσα των Rockstars. Το βιμπράτο δεν είναι μόνο το τι φοράει ένας Rockstar στη σκηνή, αλλά το πώς μυρίζει η ψυχή ενός Rockstar όταν είναι μόνος πριν ανέβει. Τον Νίκο Σπύρο ίδρυσε ο Σέρσιο Μόμο, ο ίδιος άνθρωπος πίσω από τον Ζέρσοφ, ο οποίος πλέον έχει αποχωρήσει. Όλη η συλλογή κλάσικα που ανήκει δανείζεται ονόματα από την όπερα και τη συμφωνική μουσική, αντάντε, αλέγκρο, μελώδια. Και το βιμπράτο είναι η στιγμή που αυτή η κλασική γλώσσα σπάει τα όρια της, μεταφράζοντας σε άρωμα το πιο ομό, πιο σπαρακτικό βιμπράτο που άκουσε ποτέ η ροκ σκηνή, αυτό της Τζάνις. Κυκλοφόρησε το 2022 και εγώ το απέκτησα αρχές του 2023, πριν καν ακουστεί το hype γύρω του, τότε που δεν υπήρχε ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Ευρώπη. Το ζήτησα, μου το έφερε μία συνάδελφος από το Ντουμπάι, πρώτα το δείγμα γιατί χρόνια τώρα δεν κάνω πια blind buys και μετά το ίδιο το μπουκάλι. Αρωματοποιός του ο τεράστιος Κρίστιαν Προβενζάνο, το όνομα πίσω από θρύλους όπως το Χαλφέτη, αλλά και σειρές αρωμάτων του πανάκριβου Μποατισέα Δε Βικτόριους. Πώς είναι το βιμπράτο? Στο άνοιγμα grapefruit και περγαμόντο εκρήγνεται σαν ακριβή σαμπάνια, πριν το ζωηρό ginger ανέβει σε πιπεράτη ένταση. Η βάση πατάει σε βέτιβερ, πατσούλι και πιθανότατα κέδρο, και αυτό που λίγοι σταματούν να προσέξουν είναι πως κάτω από τη μανόλια και το μάσκ κρύβονται κατ' εμέ και άλλα άνθη με έναν συγκεκριμένο ρόλο, να σπάνε την υπερβολική οξύτητα δίνοντάς το με διακριτική πούδρα. Εκεί βγαίνει το μεγαλείο του βιμπράτο, όχι στο άνοιγμα, αυτό είναι το αρχικό σοκ, αλλά σε αυτό που αφήνει πίσω του καθώς περνάει η ώρα, σαν την ήρεμη αθέατη πλευρά που κρύβει κάθε άγρια σκηνική περσόνα, εκείνη η τρυφερή, ευάλωτη ψυχή πίσω από την Τζάνις που έβλεπε ο κόσμος.
Fresh, citrus, spicy, woody, διαπεραστικό μα πολυτελές, sparkling μα κομψό. Ένα ξεκάθαρο signature scent χειμώνα-καλοκαίρι, εξίσου άνετο σε γραφείο και σε γκαλά, με απόδοση που δεν αστιεύεται. Είναι extra loud, με εντάσεις που σπάνια συναντά σε αυτήν την κατηγορία. Ίσως το πιο δυνατό citrus άρωμα που κυκλοφορεί σήμερα. Η κοινότητα το κατατάσσει σχεδόν ομόφωνα βασιλιά των φρέσκων αρωμάτων. Δεν είναι τυχαίο που κατάφερε να ξεπεράσει σε απήχηση ακόμα και τον πρωτότυπο προκάτοχό του, τον Bulgari Tiger, που κυκλοφόρησε το 2016. Η ομοιότητα όντως υπάρχει, όμως το βιμπράτο είναι αισθητά πιο αρωματικό, πιο πολύπλοκο, με στροφές που το πιο ξερό, πιο στεγνό, κατά τη γνώμη μου, Tiger δεν διαθέτει. Τα dupes δε που κυκλοφορούν είναι αμέτρητα. Είναι ξεκάθαρα unisex, αλλά σίγουρα όχι για quiet aesthetics. Με το βιμπράτο κάνεις δήλωση θέλεις δεν θέλεις. Θυμάμαι μια φορά σε ένα δρομάκι γεμάτο κόσμο, 3 άγνωστες με πλησίασαν να με ρωτήσουν τι φοράω. Ήταν 2 τα ξημερώματα και εγώ το είχα βάλει από τις 11 το πρωί. Άρα δεν γεμίζει απλώς ένα δωμάτιο, γεμίζει έναν ολόκληρο ανοιχτό χώρο. Αυτή λοιπόν είναι για εμένα η βασίλισσα των rockstars. Το DNA δεν της ανήκει. Ο θρόνος όμως, ναι. Η Τζάνις εξασφάλισε το εισιτήριό της. Το τραπέζι κοντεύει να ολοκληρωθεί, αλλά λείπει εκείνος ο A-list καλεσμένος που ελέγχει τα πάντα παραμένοντας αόρατος. Ο επόμενος VIP μας έχει κλείσει τη θέση Island Escape. Ετοιμάσου. Πάμε Μύκονο. Σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας βασιλικό ταξίδι και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε την επική μας σειρά Summer Kings. Να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου, αυτή είναι η δική μου guest list και ο καθένας νιώθει το κάθε άρωμα με τον δικό του προσωπικό τρόπο. Ποια είναι όμως η δική σας guest list του καλοκαιριού, πείτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να την ακούσω. Μέχρι να σας ξαναδώ, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!